Δεν θυμάμαι. Διόδια μετά τον Πλαταμόνα είναι αυτά. Και να δούμε τι πράγματα συμβαίνουν. Για να δούμε τι πράγματα θα γίνουν. Μη τσαγιώτα 87-17. Να είσαι καλά. Θα μ' ανοίξει, θα ανοίξει. Να ανοίξουμε. Ποιος ρε μαλάκα να κατέβω εγώ. Εντάξει, λοιπόν. Έχει γίνει δημοσιός πλέον. Δεν πληρώνω τα διόδια. Δεν πληρώνουμε τίποτα. Και Ολυμπιακά να κρατάς. Τα καρέτε.